Σήμερα θα φτιάξουμε έναν υπολογιστή πύραυλο. Πάμε να δούμε ένα-ένα τα parts. MSI Mag X870 Tomahawk, Be Quiet τροφοδοτικό 1200W. Έχουμε μια τούμπα αόρους RTX 5080, κάρτα ήχου Sound Blaster για Pro Gaming, μια υδρόψυξη Lian Li, Hydro Shift LCD 360R. Έχουμε AMD Ryzen επεξεργαστή 7-9800X 3D, δύο μνήμες Kingston Fury 16 άρα 32GB DDR5, μια Aorus Gen 5, μια Crucial Gen 5 και αυτή και μια Kingston Gen 4, 2 τέρα η κάθε μία. Και τέλος το κουτί μας Endorphy ARX 700 ARGB, το οποίο το έχουμε ανοίξει. Εδώ έχουμε το τζάμι. Πάμε να το φτιάξουμε. Βάλαμε τον Mi 2 Gen 5, πάμε να βάλουμε τον άλλον. Αυτός έχει και ψύκτρα, αλλά θα τη βγάλουμε. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι έχω βάλει το τροφοδοτικό, τα έχω βάλει εδώ πέρα όλα, τις συνδεσμολογίες, θα φτιάξουμε τώρα καλώδια. Εδώ θα δείτε γιατί έχω βγάλει τον ανεμιστήρα. Γιατί η ψύκτρα αυτή δεν χωράει έτσι, πρέπει να μπει λίγο πλάγια για να μπει πάνω. Εδώ έμπαινε ο ανεμιστήρας, τώρα στην ουσία πάει ανάποδα για να μπει πάνω, εδώ πέρα πάνω, να μπει. Και μας έρχεται και λίγο πιο έξω, δηλαδή από εδώ και πέρα θα είναι η ψύκτρα με τους ανεμιστήρες και θα είναι ακριβώς με τον ανεμιστήρα εδώ. Λοιπόν, βάλαμε την υδρόψυξη, χωράει ακριβώς, οπότε μπορεί να μπει μετά και ο ανεμιστήρας εδώ. Λοιπόν, τα χωρέσαμε εδώ όλα, θα βάλουμε τώρα και την ψύκτρα, έχουμε βάλει την πάστα, κουμπώσαμε μια χαρά, πάμε να δούμε και την κάρτα γραφικών μας. Λοιπόν, θα κάνουμε unboxing αυτό, την 5080, την RTX. Εδώ είναι η κάρτα γραφικών. Επιτέλους τελειώσαμε. Βάλαμε την ψύκτρα μας, βάλαμε την κάρτα γραφικών μας, βάλαμε τα volt μας, βάλαμε και την κάρτα ήχου, το μπροστινό audio, το ρεύμα, μας δίνει και RGB, βάλαμε και αυτό, το τροφοδοτικό, το στήριγμα, όλα. Λοιπόν, πάμε για το πρώτο boot. Πατάω. Αυτό ήταν το βιντεάκι, φίλοι μου, απολαύστε.